Καλό μεσημέρι σε όλους. Η μέρα εκλογών, η σημερινή για την ΕΠΟ. Σε εξέλιξη βρίσκεται η εκλογική συνέλευση της Ομοσπονδίας, μετά το πέρας της οποίας ο μέχρι πρότινος αντιπρόεδρος του ΠΑΟΚ, Μάκης Γκαγκάτσης, θα διαδεχθεί τον Τάκη Μπαλτάκο στην Προεδρία για τα επόμενα 4 χρόνια και θα ηγηθεί του ελληνικού ποδοσφαίρου. Πάμε να συνδεθούμε με τον Γρηγόρη Ατρίδη που έχει όλο το ρεπορτάζ. Γρηγόρη, καλησπέρα. Καλό μεσημέρι. Λίγο μετά τις 10 ξεκίνησε η εκλογική γενική συνέλευση της Ομοσπονδίας. Σε αυτήν το πιο σημαντικό είναι ότι θα υπάρξει η εκλογή νέου προεδρού. Τον Μάκη Γκαγκάτση να είναι ο μοναδικός υποψήφιος, αλλά και η επιλογή των νέων μελών της Εκτελεστικής Επιτροπής. Να πούμε ότι 71 μέλη συμμετείχαν σε αυτή την ψηφοφορία από τα 74 που είχαν δικαίωμα ψήφου. Παναθηναϊκός, Άρης και Καλλιθέα ήταν αυτά τα μέλη τα οποία απουσίαζαν. Η διαδικασία της ψηφοφορίας και για τον πρόεδρο και για τα μέλη της Εκτελεστικής Επιτροπής έχει ολοκληρωθεί και εδώ και λίγη ώρα έχει ξεκινήσει η καταμέτρηση μέσα από την οποία θα επισημοποιηθεί ότι ο κύριος Γκαγκάτσης θα είναι ο νέος πρόεδρος της Ελληνικής Ποδοσφαιρικής Ομοσπονδίας. Στην συνέχεια, σε μια έτσι πολύ σημαντική ημέρα, γιατί αλλάζει σελίδα ουσιαστικά το ελληνικό ποδόσφαιρο, θα υπάρξει και στα γραφεία της Ομοσπονδίας στο Γουδί η τελετή παράδοσης και παραλαβής, με τον νέο πρόεδρο να οδηγείται εκεί για να αναλάβει με επισημότητα και τα νέα του καθήκοντα. Ευχαριστούμε πολύ, Γρηγόρη. Νέα εποχή στο ελληνικό ποδόσφαιρο, λοιπόν. Πάμε τώρα στα αγωνιστικά. Το νικητή του ζευγαριού Μάλμε Κλάξβικ κληρώθηκε να αντιμετωπίσει ο ΠΑΟΚ σε περίπτωση που προκριθεί στον τρίτο προκριματικό του Champions League. Στο Eurobasket νέων, η εθνική μας ομάδα το έκανε ξανά και για δεύτερη σερή φορά κατέκτησε το χάλκινο μετάλλιο, νικώντας με 70-68 το Βέλγιο σε έναν μικρό τελικό που εξελίχθηκε σε θρίλερ. Οι παίκτες της Εθνικής Νέων πανηγυρίζουν στα αποδυτήρια αγκαλιασμένοι την κατάκτηση του χάλκινου μεταλλίου στο Ευρωμπάσκετ της Πολωνίας. Η ελληνική ψυχή ήταν αυτή που μίλησε στο τέλος σε ένα παιχνίδι που δεν αγωνίστηκε ο Πλώτας λόγω τραυματισμού και που χτύπησε στο πρώτο λεπτό ο Σαμοντούροφ και επηρεάστηκε σαφέστατα. Μπορεί οι Βέλγοι να βρήκαν μεγάλα τρίποντα, όμως το σύνολο του Κώστα Παπαδόπουλου με τρομερή αντεπίθεση στην τέταρτη περίοδο κατάφερε να κάνει την ανατροπή και να νικήσει με 70-68 το Βέλγιο στον μικρό τελικό, πανηγυρίζοντας έτσι την κατάκτηση του χάλκινου μεταλλίου για δεύτερη σερή χρονιά. Τέλος αγώνα! Η Ελλάδα κατακτά για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά το χάρκινο μετάλλιο μετά από ένα δύσκολο, πολύ δύσκολο και με πολλές ατυχίες αγώνα με το Βέλγιο. Μεγάλος πρωταγωνιστής για το comeback της Γαλανόλευκης, η οποία βρέθηκε ακόμα και στο μείον 11, ήταν ο Κωνσταντινίδης, ο οποίος ήταν και πρώτος σκόρερ με 19 πόντους, ενώ ακόμα ένα double-double πέτυχε ο Ζούγρης, που τελείωσε το match με 14 πόντους και 13 rebound και για δεύτερη φορά βρέθηκε στην καλύτερη πεντάδα της διοργάνωσης. Πρόβα τζενεράλε στο Βελιγράδι απόψε για την εθνική μπάσκετ των ανδρών. Η ομάδα του Βασίλη Σπανούλη αντιμετωπίζει στις 9 τη Σερβία στο τελευταίο φιλικό της πριν τους Ολυμπιακούς Αγώνες του Παρισιού, τεστάροντας τις δυνάμεις της κοντά στην παρέα του Γιώκιτς. Όταν πας σε ένα σημείο Ολυμπιάδα πρέπει να κερδίσει τους καλύτερους. Οπότε είτε τώρα είτε μετά πρέπει να κερδίσει τους καλύτερους. Εμείς κοιτάμε μόνο τον εαυτό μας, κοιτάμε πως εμείς είμαστε στην καλύτερη δυνατή κατάσταση. Στο Λίλ, πρώτος αντίπαλος της εθνικής μας θα είναι ο πολύ δυνατός Καναδάς, με το Τζάμπολ να είναι προγραμματισμένο για το βράδυ του ερχόμενου Σαββάτου και τους διεθνείς μας να δηλώνουν πανέτοιμοι για την πρόκληση των Ολυμπιακών Αγώνων. Το κέντρο είναι μεγάλο ούτως ή άλλως όταν βρίσκεις τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Τώρα το ποιος είναι αντίπαλος δεν μας απασχολεί καθόλου. Το διψά η Ελλάδα. Έχουμε χρόνια να δούμε μια διάκριση σε εθνικό επίπεδο και στο ποδόσφαιρο και στο μπάσκετ. Γιατί όχι φέτος. Στον Στίβο η Αναστασία Μπουμπουλίδη με άλμα στα 4-20 κατέκτησε το χρυσό μετάλλιο στον τελικό του επικοντό στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα K18 της Σλοβακίας, αποδεικνύοντας πως δικαίως θεωρείται ένα από τα μεγαλύτερα ανερχόμενα ταλέντα της χώρας.